Καρφούρ. Ναι. Γάμο το. Όπα. Από αυτή τη μεριά γεμάτο. Από αυτή τη μεριά. Ότι είναι αυτή. Δεν μου είπες ότι είναι αυτή, μου είπες ότι είναι από αυτή τη μεριά. Εντάξει, από αυτή τη μεριά μου είπες. Ενώ είναι από εδώ. Ναι, αλλά σου είπα ότι δεν είναι αυτά που βρήκατε το πρωί, ότι είναι κι άλλα μέσα. Ναι, εντάξει. Ναι, ναι, Τι να ήταν- πω είναι.